αυτό τον στήλο. Τα μάτια σου 14. Μπορεί να το έκανε κακός. Νόμιζα μήπως ήσουν κακοποιός. Απλώς ήθελα να σας πω ότι η Λούνα Γκέρλ πηγαίνει προς το σχολείο. Γιατί δεν το είπες από τον πιτζάμο ασύρματο? Γιατί σκέφτηκα πως θέλατε βοήθεια. Δεν θα περάσει ποτέ το σούπερ φτέρνεσμα αν δεν μείνεις μέσα. Εγώ... Κατάλαβα. Πάω πίσω. Εντάξει, και εμείς πάμε στο σχολείο. Ειδοποίησέ μας αν δεις κάτι. Νυχτοπεταλούδα! Αυτό σημαίνει η Λούνα Γκέρλ. Είναι απ' έξω. Πρέπει να το πω στους άλλους. Αν την ακολουθήσω, ίσως να μάθω τι σκαρώνει. Είναι καλύτερη η ιδέα. Ας ακολουθήσω την νυχτοπεταλούδα. Θα με οδηγήσει κατευθείαν στη Λούνα Γκέρλ. Περίμενε, πεταλούδα! Ο συναγερμός του πιτζάμου αναλυτή. Ας δούμε τι τρέχει. Το είδατε αυτό? Τι είναι αυτή η ακτίνα φωτός? Νομίζεις πως έχει σχέση με το χαμένο τηλεσκόπιο? Ας ρίξουμε μια ματιά στο Γκέκομομπίλ! Να την πάλι ακτίνα! Ναι! Σούπερ όραση! Να η πηγή του φωτός! Ο Ρωμαίο! Αστόχησα πάλι! Πρέπει απλώς να στοχεύσω λίγο πιο δεξιά! Ούψ! Αριστερά εννοούσα! Μα τι σαύρες! Το χαμένο τηλεσκόπιο είναι πάνω στο εργαστήρι του! Ας το ελέγξουμε. Απέντη, έχετε επισκέπτες. Αχα! Οι ήρωες με πιτζάμες! Μήπως ψάχνετε το τηλεσκόπιο κατά τύχη? Γιατί το πήρες, Ρωμαίο? Δεν είναι προφανές! Το χρειαζόμουν για το διάστημο λέιζερ! Διάστημο λέιζερ? Τέλειο! Εννοώ, τι το θέλεις? Θα χαράξω το πρόσωπό μου πάνω στο φεγγάρι! Στο φεγγάρι? Θα διαλέξω αυτό το προφίλ μου! Όλα θα πάνε καλά, Ολέτ. Θα το δεις. Κατμπόι, Γκέκο, λυπάμαι πολύ. Ήθελα να δείτε πόσο καλή είμαι στο ποδόσφαιρο. Μα το ξέρουμε ήδη αυτό, Ολέτ. Και θα ήσουν καλύτερη αν έπαιζες ομαδικά. Έχεις δίκιο. Είναι ομαδικό παιχνίδι και είμαστε κι εμείς ομάδα. Ώρα να δράσω ηρωικά. Πρέπει να τη βγάλουμε έξω από την μπάλα, αλλά... Να τη σκάσουμε με κάποιο μεγάλο αιχμηρό αντικείμενο. Τι λέτε για το στήλο έξω από το μουσείο? Γκέκο, εσύ κύλα την μπάλα. Κατμπόι, δίνε του οδηγίες. Πού πήγαν οι πιτσαμοφλόροι? Από εδώ! Αριστερά! Πρόσεξε! Την κολόνα! Η φεγγαρόπαλα επέστρεψε! Γιατί κόψατε ταχύτητα? Φταίει ο μαγνήτης της Λούνα Γκέρλ! Είναι πολύ ισχυρός! Το βρήκα! Πρέπει να γίνει ομαδικά! Γκέκο, βάλε τη σούπερ
δύναμή σου. Catboy, εσύ τη σούπερ ταχύτητα και εγώ τα φτερά κουκουβάγιας. Ναι, καλή δουλειά, πιτζαμόιρες. Άχρηστο πράγμα! Ώρα να σκάσει φεγγαρόμπαλα! Σούπερ δύναμη! Ώρα να βάλουμε όλοι τα δυνατά μας, ομάδα! Ναι, Μα τι κάνεις! Όχι, όχι, όχι! Μήπως το κακό ρομπότ σταμάτησε το σχέδιο της γατούλας? Ρομπότ, δες τους! Μη φοβάστε, σαν αστραπή θα σας σώσω! μα αυτό δεν είναι αληθινή σούπερ κίνηση, είναι μόνο στο κόμικ. Αστραπιαία! Κλωτσιά και μπαμ! Πόπο, Λετ! Ήρθε η ώρα να σε πάμε για ανακύκλωση! Ρομπότ! Όχι! Άφησέ με! Όχι! Το άλμα ήταν άχρηστο! Ο Λετ, είσαι καλά? Ναι, μα ζητώ συγγνώμη. Γιατί να προσπαθώ να κάνω σαν την αστραπή? Είμαι η Ολέτ. Τώρα ο Ρωμαίο θα πάρει τα πολυτιμότερα βιβλία της πόλης. Τα πήρα κιόλας! Και σύντομα θα είναι γεμάτα με φωτογραφίες μου. Γρήγορα, θα τον προλάβουμε με το γατοκίνητο. Εντάξει, και αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω τις δικές μου δυνάμεις. Ώρα να δράσω ως ηρωίδα. Γιατί πήρε το βιβλίο της απαλής αστραπής? Σούπερ όραση! Ωραία. Ένα πουλάκι μου είπε πως είσαι... εκεί. Γατοκίνητο, κρύψου. Πάνω στην ώρα. Ορίστε, πηγαίνετε πίσω από εκείνα τα δέντρα και κρατήστε το γερά χαμηλά στο έδαφος. Για να σταματήσουμε το Ρωμαίο, πρέπει να σταματήσουμε το ενοχλητικό ρομπότ του πρώτα. Και τώρα τι, Ολέτ? Τώρα η απίθανη Ολέτ θα χρησιμοποιήσει τις απίθανες δυνάμεις της. Πρώτα, φτερά κουκουβάγιας. Μετά, σούπερ όραση. Γιου! Κοίτα, Ρωμαίο! Σου ξέφυγε το δικό μου αγαπημένο βιβλίο. Πώς? Άρπαξε το ρομπότ! Πρέπει να προσπαθήσεις περισσότερο. Όχι, όχι, όχι. Τώρα μπορώ να γεμίσω τη δεξαμενή με περισσότερα σύννεφα. Φεγγαροδύναμη! Φτιάξε κι άλλα σύννεφα! Και βάλτα στη δεξαμενή! Βοήθεια! Μπορώ να το κάνω. Μου τη δίνει να βρέχομαι, μα όχι τόσο όσο να απογοητεύω τους φίλους μου. Ώρα να δράσω σαν ήρωας. Ταχύτητα της γάτας. Έρχομαι, πιτζαμοήρωες. Πιο γρήγορος και απεγερευνώ. Ο απίθανος Catboy τρέχει κάτω από τα σύννεφα. Κάνοντας θάνατον ακολουθούν. Πώς? Στάσου! Μα τι κάνεις? Αν είναι να με βρέξουν, Λούνα Γκέρλ, θα βράχεις κι εσύ. Έγινα μουσκέμα! Σταμάτα! Σταμάτα! Το πιάσα! Τώρα θα αντιστρέψω τη λειτουργία του. Ναι, λειτουργεί! Γέκο, γρήγορα! Να ξεφορτωθούμε τα σύννεφα της δεξαμενής. Εντάξει, Catboy. Δύναμη της άβρας. Τα καταφέραμε. Έφυγαν όλα τα σύννεφα. Και σώσαμε το καλοκαίρι. Δώστε μου πίσω. Όχι! Λουλούδια, μα δεν έχουμε. Ποιος το είπε? Σούπερ ταχύτητα! Είναι αγένεια να δείχνετε. Θα κάνετε ακριβώς ό,τι σας πω. Γι' αυτό πιάστε τους. Ωραία, πιτσαμόιρωες! Ώρα οι πεταλούδες να πάνε στο σπίτι τους. Με το μαλακό.
Γεια σας, πεταλούδες. Θα πετάξετε μαζί μου? Πάμε από εδώ. Κοιτάξτε τα χρώματά μου, πεταλούδες. Ελάτε, θα σας τα δείξω όλα. Πώς? Αυτό σας αρέσει? Η καλύτερη όπη! Ακριβώς, Λούνα Γκέρλ. Και τώρα η σειρά μου. Λυπάμαι πολύ για πριν, πεταλούδες, μα σας έφερα όσα λουλούδια βρήκα. Ορίστε. Γι' αυτό ελάτε μαζί μας. Αυτό είναι. Μπράβο, πεταλούδες. Ευχαριστώ. Τι, πάλι χάλασε ο μαγνήτης Λούνα. Σταθείτε, πεταλούδες. Μη πάτε μαζί τους. Πού είστε, νυχτοπεταλούδες? Τι περιμένετε, ανόητες? Πιάστε τους! Σας είπα, πιάστε τους! Βαθιά νυχτωμένες πεταλούδες! Γεια σας, παιδιά. Θα έρθετε κι εσείς? Είστε ευπρόσδεκτες. Ναι, υπόσχομαι να είμαι καλός μαζί σας. Όχι, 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 όχι! Τώρα δεν έχω καθόλου βοηθούς! Δεν είναι δίκαιο! Παιδιά, σχεδόν λυπάμαι τη Λούνα Γκέρλ. Έτοιμοι? Έτοιμοι. Ας κερδίσει ο καλύτερος σούπερ ήρωας. Κοιτάξτε τις σούπερ εναέριες κινήσεις μου. Ωραία. Μα κοίτα το σούπερ κράτημα Σάβρας. Δεν πιάνουν μία μπροστά στο σούπερ αλμαγάτας. Δεν είναι δίκαιο. Ναι, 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 ναι. Χα! Ώρα η γάτα να πιάσει το ποντίκι. Σούπερ ταχύτητα. Δύναμη της Σάβρας. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Σούπερ αλμαγάτα. Και κάπως έτσι κερδίζεις. Οι κινήσεις μου ήταν σίγουρα οι καλύτερες. Αποκλείεται. Οι κινήσεις μου ήταν πιο cool. Άρα εγώ κερδίζω. Και εγώ λέω πως οι κινήσεις μου τα έσπαγαν. Άρα εγώ κερδίζω. Ξανά. Ποιος να συγκριθεί μαζί μου? Είμαι η Ολέτ, η νικήτρια. Χα? Γκέκο. Catboy. Catboy. Α? Η Λούνα Γκέρλ τους έπιασε. Αν δεν προσπαθούσα να κερδίσω, θα ήμασταν ακόμα ομάδα. Hey! Ώρα να δράσω ως ηρωίδα. Η ομάδα 1 κερδίζει. Είδατε πιτζαμοφλόρι. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα μου φέρνουν τα κλοπημαία. Hey, Λούνα Γκέρλ. Καλές οι βοηθοί σου, μα σίγουρα δεν είναι αρκετά δυνατές για να φέρουν το μεγαλύτερο παιχνίδι, τον τυραννόσαυρο Ρεξ. Τι? Εύκολα. Απλώς θα πρέπει να συνεργαστούν για να το φέρουν σε μένα. Σταμάτα, τρελογάτα! Ώρα για προσγείωση. Μην είσαι ανόητος! Θα συγκρουστούμε! Εκτός αν είναι πάλι κόλπο! Και είναι! Ολέτ! Μην ανησυχείς, είμαι καλά. Βαρέθηκα να έχω μόνο μία πιτσαμοφωνή. Ώρα να πάρω και τις τρεις. Αγώγη, πάρω κι εγώ τη φωνή μου. Παίρνε και τις δικές μας φωνές. Μήπως αυτό σημαίνει πως ο Ρωμαίο έξυπνος έχει όλες τις φωνές μας? Αφού είναι τόσο υπέροχος. Εμείς όμως όχι. Χωρίς τις φωνές μας δεν μπορούμε να συνεργαστούμε και να τον νικήσουμε. Και όλα αυτά εξαιτίας του Γκέκο που δεν πήρε τη φωνή του όταν μπορούσε. Ρο, όμικρον, μη, έψιλον, όμικρον, Ρωμαίο! Τι είπες, Γκέκο? Νομίζεις πως ήρθε η ώρα να δράσεις ως ήρωας. Στα όνειρά σου, σαυροκέφαλε!
Φαντάσου πόσες σκανταλιές θα κάνω με αυτές τις φωνές. Και θα κατηγορήσουν τους πιτζαμοφλόρους. Είναι πιο ιδιοφυές από ό,τι φανταζόμουν. Γιατί σταματάω? Μήπως υπάρχει κάποιο πρόβλημα στον κινητήρα? Βοήθεια, Catboy! Πνίγομαι, βοήθεια! Όχι! Διάλειμμα τέλος! Πάμε στο επόμενο σκηνικό! Δεν μπορώ να τον κυνηγήσω και να σώσω την Ολέτ και τον Γκέκο! Με ξεγέλασε! Η Ολέτ είχε δίκιο. Τα νεύρα δεν βοηθάνε. Ιδίως όταν νευριάζω σε αυτή και τον Γκέκο. Ώρα να δράσω ως ήρωας και να ηρεμήσω όπως ο κοινόδοντας. Ούψ, δεν είναι από εκεί. Βοήθεια! Τα παιδάκια! Βοήθησέ μας, Catboy! Έλα, βοήθα μας, σε παρακαλώ! Ηρέμησε, απλώς αλλάζω ρότα. Σούπερ ταχύτητα! Ο Catboy ήρεμα ακολουθεί το σχέδιο για να σώσει τους φίλους του. Πρόσεχε! Μη φοβάστε, παιδιά! Ο Catboy επέστρεψε και είναι ξανά ήρεμος όπως ο κοινόδοντας. Σούπερ ταχύτητα! Περματικός σταθμός για όλους! Wow, ήταν μια τρελή βόλτα! Ευχαριστούμε, Catboy! Παρακαλώ, παιδιά, και συγγνώμη που νευρίασα μαζί σας πριν. Ήταν αγενές εκ μέρους μου. Δεν πειράζει! Ο παλιός καλός Catboy! Ευχαριστώ, παιδιά, και έχω μία ιδέα. Αν ο Night Ninja και τα Νιντζαλίνο νευριάσουν, θα τα θαλασσώσουν επίσης. Εμπρός, πιτζαμοήρωες! Πιάστε τους ρομπότ! Ώρα να δράσω ως ήρωας και να δεχτώ τη βοήθειά σας. Σούπερ ταχύτητα! Αν τον νικήσουμε με τις υπερδυνάμεις σας, θα έχει πιο πλάκα. Ολέτ! Γκέκο! Ήρωες με πιτζάμες! Πρέπει να πάμε στον υπερυπολογιστή του Ρωμαίο. Αν το χαλάσουμε, σταματάμε και τα ρομπότ. Ας το κάνουμε! Πήγαινε να βοηθήσεις τα άλλα ρομπότ! Όχι! Μα τι σαύρες! Ποιοι είναι οι αληθινοί Γκρέκ και ο Λετ? Εγώ είμαι η αληθινή. Εγώ είμαι ο αληθινός. Εγώ είμαι. Όχι, εγώ είμαι. Και τώρα τι, μικρή γατούλη? Δεν μπορείς να τους ξεχωρίσεις? Τα ρομπότ σου μπορεί να έχουν υπερδυνάμεις, μα δεν είναι φίλοι όπως εμείς. Ολέτ, Γκέκο, πιάστε! Ναι, χτύπημα ρόδας. Στριφογύριστο πέταγμα. Είδες, Ρωμαίο, ξέρω ποιοι είναι οι φίλοι μου. Έτοιμοι για την ειδική κίνηση? Γεια! Σταματήστε τους! Ό,τι κι αν κάνουν, σταματήστε τους! Ναι. Ω, αου! Ούψ! Hey, παιδιά! Περιμένετε! Μα τι συμβαίνει? Catboy! Σε πιάσα! Ευχαριστώ! Πες αντίο! Νιντζαλίνο, προσοχή με την τούρτα μου! Τι κρίμα, πιτζαμοχαλάστρες! Η τούρτα μου ανήκει! Τα λέμε! Όχι, στάσου! Τι θέλεις πάλι τώρα? Τι λες
ακόμα ένα παιχνίδι. Ή μήπως φοβάσαι μη χάσεις αυτή τη φορά? Εγώ? Καλά, θα παίξουμε μουσικές καρέκλες. Και ο νικητής παίρνει... Wow, μπαλόνια με τον κοινόδοντα! Θα βγω από τον πρώτο γύρο. Τότε θα πάρω την τούρτα μου. Εσείς απασχολείστε τον Night Ninja αρκετά μέχρι να το κάνω. Οπότε να μην κερδίσετε. Μπαλόνια! Τελείωσες, Μπαλόνια! Catboy! Ναι, εντάξει. Χαϊά! Ωραία! Όταν σταματάει η μουσική, όλοι θα πρέπει να κάτσουμε αν υπάρχει καρέκλα. Μουσική! Αϊά! Έχασες γενέθλιο, χαμένε! Δεν το πιστεύω. Είμαι τόσο άτυχος. Κανείς δεν νικάει το Night Ninja! Σούπερ κράτημα σαύρας. Ας παίξουμε! Για δες, είναι ο Κάμερον. Ναι, και υπνοβατή! Κοιμάται, μα ονειρεύεται πως περπατάει στον δρόμο. Πρέπει να τον πάμε στο κρεβάτι του. Ναι, μα χωρίς τη σούπερ ταχύτητα ή την πτήση μου, αυτό θα τον ξυπνήσει και θα τον σοκάρει. Ναι! Δώσε τις μαριονέτες, Λούνα Γκέρλ. Αποκλείεται, σαυρόπεδο! Δείξτε του τα κόλπα ριχτοπεταλούδες! Hey, δεν ήταν αστείο. Ναι, ήταν! Ήταν η καλύτερη παράσταση του κόσμου! Wow. Καλά το πας, σαυρόπεδο! Ωραία, άκου το σχέδιο. Γκέκο! Γκέκο, είσαι καλά? Ναι, μα πάρε τις μαριονέτες. Πιτζαμόιρωες σε διάσωση! Σούπερ ταχύτητα! Πιάστε τους καλές μου. Φτερά κουκουβάγιας! Εμπρός! Μα τι κάνετε! Καλή δουλειά, ήρωες με πιτζάμες. Οι μαριονέτες είναι καλά. Ναι, μα ο Κάμερον όχι. Τον αφήσαμε γιατί νομίζαμε πως κινδυνεύεις. Ποιος είναι ο Κάμερον? Προσπαθούσα να πάρω τις μαριονέτες πίσω. Τι κάνει ο Κάμερον εδώ? Ποιος Κάμερον? Υπνοβατή! Ποιος Κάμερον? Πρέπει να τον πάμε σπίτι του. Ναι, μας χρειάζεται περισσότερο από τις μαριονέτες. Ποιος Κάμερον? Πάμε με το γκέκο-μομπίλ. Ή με το κουκουβοπλάνο. Έτσι θα δούμε το σχολικό από ψηλά. Ή το γατοκίνητο, για να είμαστε γρήγοροι και να το φτάσουμε. Μπορώ να διαλέξω εγώ σήμερα. Έτσι θα δείτε πως μπορώ να τα καταφέρω και μόνος μου. Δεν είναι πως νομίζουμε ότι δεν μπορείς, Γκέκο. Απλώς... Εντάξει. Ωραία, θα πάρουμε το γκέκο-μομπίλ. Στο Γκέκο-μομπίλ! Εγώ θα το έλεγα. Συγγνώμη, Γκέκο, ήθελα μόνο να βοηθήσω. Ευχαριστώ. Δεν χρειάζομαι βοήθεια. Η δύναμη του γκέκο-μομπίλ, το κράτημα και το καμουφλάζ του είναι ό,τι χρειαζόμαστε. Μα οι πίτσα μου ήρωες βοηθάνε ο ένας τον άλλον. Νομίζω πως είδα το σχολικό. Εκεί πέρα. Κρατηθείτε, παιδιά. Χάσαμε το σχολικό. Ίσως το γατοκίνητο να μπορούσε να το προφτάσει. Ή αν πετούσαμε με το κουκουβοπλάνο, θα βλέπαμε που είχε πάει. Αυτιά γάτας! Σούπερ όραση. Μα τα ερπέτα, κάτι θα μπορώ να κάνω κι εγώ. Βλέπω κάτι να πηγαίνει πολύ γρήγορα προς την πλατεία. Θα το κυνηγήσω. Στάσου, Γκέκο! Ολέτ, πέτα στον Γκέκο. Θα σας προφτάσω με τη σούπερ ταχύτητά μου. Σούπερ γκέκο-μομπίλ καμουφλάζ. Μπρος, στο καλό. Catboy, φοβάται. Δεν μπορείς να το διώξεις. Μα πρέπει! Ένα νιντζαλίνο ελεύθερο σημαίνει μπελάδες από το Night Ninja. Πρέπει να πάμε να τον βρούμε.
στο κουκουβοπλάνο! Ας βρούμε τον Night Ninja. Σούπερ όραση! Δεν βλέπω τίποτα. Εσύ βλέπεις κάτι, Catboy? Όχι, ούτε κι εγώ. Τίποτα. Α, εσύ! Ήρθε μαζί μας. Δεν έπρεπε να είσαι εδώ εσύ. Catboy, σίγουρα θα θέλει τη βοήθειά μας. Όχι, για να είμαστε όλοι ασφαλείς πρέπει να φύγει από εδώ. Λοιπόν, ώσπου να προσγειωθούμε δεν φεύγει. Και πρέπει να φορέσει ζώνη. Γκέκο, κράτα το ώσπου να προσγειωθούμε. Θα το πάρω εγώ. Να βεβαιωθώ πως δεν θα κάνει σκανταλιές. Όχι, καλύτερα να μου το δώσεις, Γκέκο. Πάλι τα ίδια. Χα, σε πιασα. Χαρήκατε? Αυτό εννοούσα. Πέσαμε κάτω. Μα τις άβρες, Catboy, εσύ φταίς που πέσαμε. Εμπρός. Catboy, μάλλον θέλει τη βοήθειά μας. Έκανε άνω κάτω το αρχηγείο και το κουκουβοπλάνο. Γιατί να το βοηθήσουμε? Δρόμο τώρα. Για δείτε. Α, Night Ninja! Λα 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 λα. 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 Έι! Αυτό μοιάζει με τη σαλεμένη σαύρα! Όχι, Γκέκο! Έλπα αυτή που πουλόμυαλη! σούπερ ταχύτητα. Δώσε το μικρόφωνο πίσω, φεγγαρό ανόητη. Η ούρα μου πιάστηκε. Ποτέ! Δεν μπορώ να πάω το πρωί στη συναυλία του Τζέιντερ Χιούστον, οπότε κανείς δεν θα πάει! Έχω το μικρόφωνο και θα κάνω ό,τι θέλω εγώ! Γρήγορα, ακολουθήστε την. Παιδιά, σταθείτε. Θέλω βοήθεια με την ουρά μου. Θέλω το εισιτήριο. Θα σε βοηθήσω. Μα το θέλω κι εγώ. Σούπερ δύναμη σαύρας. Ω, είσαι καλά, Ολέτ? Ναι. Τέλεια. Ποιος θα με βοηθήσει να πιάσουμε τη Λούνα Γκέρλ? Το ακούς αυτό, καλέ μου, Catboy? Ίσως ένα μικρό πουλάκι σου λέει πού να δώσεις το εισιτήριο. Είναι δύσκολη επιλογή. Ενώ είστε και οι δυο φίλοι μου. Τι είναι αυτό? Τέλειο! Η φιγούρα σου της απαλής αστραπής. Έφαγα τον κόσμο για να τη βρω. Μα μπορείς να την κρατήσεις όσο θέλεις. Ευχαριστώ. Δεν είναι τέλειο? Αχ, όχι. Δεν μπορώ να κρύψω τον Γκέκομομπίλ με όλα αυτά τα αυγά πάνω του. Πολύ αργά θα τον οδηγήσω μακριά. Αυτά τα αυγά είναι για την πιο μεγάλη ομελέτα. Και ήρθα εδώ για να τα πάρω. Εννοείς αυτά τα χαλασμένα αυγά? Η μηχανή μου τα έχει χαλάσει όλα για να είναι πιο βρωμερά όταν τα εκτοξεύω! Την μπόχα. Σύντομα όλοι θα μένουν σπίτια τους για να αποφύγουν την μπόχα! Και θα κυριαρχήσω εγώ! Καλύτερα να τρέξεις, αυροπόδαρε! Σου έρχεται λίγη μπόχα, σαυρούλα! Φιου, του ξέφυγα. Μα θα χρειαστώ το Γκέκομομπίλ για να αποφύγω την μπόχα. Μα πού το έχω αφήσει? Γκέκο! Βρωμά εδώ. Πρέπει να φύγουμε μακριά από την μπόχα. Ας πούμε στον Γκέκομομπίλ. Πού είναι? Δεν το έχασες, έτσι δεν είναι? Μα φυσικά όχι, απλώς... Γεια σας, πιτζαμοήρωες! Ή μήπως να πω πιτζαμοβρομίλι! Ώρα να ανοίξω τη μηχανή!
Ετοιμαστείτε για πολύ βρώμα! Θα αντέξουμε τη μυρωδιά, πιτζαμοήρωες. Δεν χρειαζόμαστε το Γκέκο Μομπίλ για να τον σταματήσουμε. Τα χαμυρίζουν χειρότερα από πριν. Μα φυσικά, μικρέ χατούλη, η μηχανή μου τα κάνει όλο και πιο χαλασμένα. Ίσως κρυφτούμε μέσα στο γκεκομομπίλ. Μα πού είναι Γκέκο? Ενώ δεν το χρειαζόμαστε. Κρυφτείτε. Κάπως, έτσι. Ενώ κάπως έτσι. Ή μήπως έτσι. Έτσι. Μα τα ερπέτα. Από εδώ και πέρα θα περπατάω. Είδες πόσο εύκολα έφτασα πετώντας. Πρόσεχε με καλά, Ολέτ, και ίσως να μάθεις και εσύ κανένα κόλπο. Κόλπο? Μα σχεδόν έπεσες. Ναι, είμαι απίστευτος με αυτό εδώ, σωστά. Οι πτήσεις μου θα βοηθήσουν σίγουρα την ομάδα. Η πτήση σου? Δεν ξεχνάς κάποιον άλλον που ήδη πετάει? Ελάτε, παιδιά. Ίσως να βοηθάτε και οι δύο την ομάδα πετώντας. Ωραία ζωγραφιά, νυχτοπεταλούδες! Τέλος οι βόλτες με το αερόστατο για τα παιδιά της ημέρας. Τώρα το φεγγαρόστατο θα είναι δικό μου! Παιδιά, να είστε σε εγρήγορση. Θα πετάξω με το σκούτερ μου και θα πάρω το αερόστατο. Αυτό θα χρειαστεί αρκετή εμπειρία. Μη φοβάσαι, Ολέτ, άφησε το πάνω μου. Με τις ικανότητές μου θα είναι παιχνιδάκι. Αλήθεια? Παιδιά, μη μαλώνετε. Ίσως εγώ να πάρω το αερόστατο με το σούπερ καμουφλάζ σαύρας. Το καμουφλάζ είναι τέλειο, αλλά όχι όσο τέλειος είμαι εγώ με το σκούτερ μου. Προσέξτε! Hey, Luna Girl! Δώσε το αερόστατο! Ω, είναι ο μικρός γατούλης! Είπες θέλεις το αερόστατο? Λοιπόν, παρακαλώ, όλο δικό σου!